Παναγιώτη, σήμερα μας έχουν πει από την κυβέρνηση ότι θα βγαίνουμε 65 χρονών στη σύνταξη με 40 χρόνια εργασίας. Εσύ πώς κατέφερες 53 χρονών και βγήκες στη σύνταξη μόνος σου? Κοιτάξτε, πρώτα βγήκα στη σύνταξη εγώ μόνος μου από ό,τι πλευρά. Είχα ένα μαγαζί και έκανα οικονομία, μάζεψα λεφτά για να μην πάω στη δουλειά. Και μόλις μάζεψα αυτά τα λεφτά, λέω τώρα Παναγιώτη το μαγαζί, το έδωσα στον αδερφό μου. Τι μαγαζί ήταν αυτό και πού? Επιδιορθωτήριο παπουτσιών. Ναι, παπουτσιών Υπήρου 42. Στην Αθήνα. Ναι, στην Αθήνα, Υπήρου 42. Και φώναξες τον αδερφό σου και του είπες πάρτο τώρα. Πάρτο τώρα το. Εμένα κόλλα μόνο το έσυ. Μόλις το πήρα, άφησα το μαγαζί, έτρωγα, το άφησα το 84. Από τότε δεν ξαναπήγες στη δουλειά? Ούτε μισή ώρα, γιατί μου λέγανε εσύ έχεις μάθει γιατί από 7 χρονών δουλεύω. Και έχεις μάθει Παναγιώτη εσύ και τώρα δεν θα μπορείς να κάτσεις. Εγώ ούτε δεν πήγα ούτε μία ώρα στη δουλειά. Και όταν σταμάτησα τη δουλειά έκανα οικονομία. Μην τα φάω τα λεφτά που έχω γιατί είχα κάτι λεφτά στην τράπεζα. Μέχρι να βγεις στη σύνταξη. Ναι, μέχρι να βγω στη σύνταξη. Και η πρώτη μου φορά ήταν όταν έκατσα δεν δούλευα, έτρωγα 9.000 το μήνα. Και έφτασα μέχρι να βγω στη σύνταξη, έφτασα στις 30. Και μόλις έφτασα στις 30 το 96, πάω και στην τράπεζα και μου λένε πάρε και 120 τώρα τη σύνταξη στο μήνα. Καταλαβαίνετε τώρα πώς μου ήρθε εμένα, Αλλά τώρα αυτά δεν υστερήθηκα τίποτα. Για ελευθερία τουλάχιστον αυτοί που μου λένε υστερήθηκες, τι υστερήθηκα. Εγώ γύριζα όλο το χρόνο, εγώ σε βλέπα να πούμε όλο το χρόνο και ήσουν μέσα στην τρύπα εκεί και δούλευες. Και παρακαλούσε να πάρεις άδεια, να πάρω κι εγώ ένα μήνα. Εσύ παρακάλεσες ποτέ καν να σου δώσει άδεια? Όχι, ποτέ. Την έπαιρνες μόνος σου? Και στη δουλειά που δούλευα ακόμα έφευγα εγώ. Και στη δουλειά που δούλευα έφευγα, μου λέγανε κάτσε ρε Παναγιώτη, αφού έχουμε. Γιατί το έλεγα αυτό το πράγμα? Γιατί έβρισκα πρώτα δουλειά. Και το έκανα και αυτό γιατί δεν είχα οικογένεια. Αν είχα οικογένεια, δεν θα μπορούσα να το κάνω. Δηλαδή θα μπορούσα. Και χάρη στην ελευθερία, εγώ τα χαλάλισα όλα αυτά τα πράγματα. Και την οικογένεια και φτάναμε. Ότι είχα φίλους. Δηλαδή η ελευθερία είναι το υπέρτατο αγαθό για τον άνθρωπο. Βεβαίως, το υπέρτατο αγαθό είναι ελευθερία. Και αυτά που λένε, γιατί μου λέγανε, επειδή άνοιγα και εγώ στην αριστερά, μου λέγανε Παναγιώτη εκεί πέρα δεν έχεις ανάγκη. Έχεις το φαΐ σου, τα παιδιά σου σπουδάζουν. Έλεγα ελευθερία έχει. Δεν μου λέγανε ναι. Τι να την κάνεις την ελευθερία, άμα έχεις το φαΐ σου, το ψωμί σου, δηλαδή όλα τα έχεις. Και έφερνα ένα παράδειγμα, εγώ το οποίο το είπα και προηγουμένως. Το λεοντάριο όταν είναι να παίξει στο τσίρκο, το ταΐζουνε πρώτα. Γιατί θα σε φάει άμα πεινάει. Εγώ θα σε φάω άμα δεν μου δώσει ελευθερία, όχι φαΐ. Εγώ είμαι άνθρωπος. Το κατάλαβες. Και τώρα μέχρι σήμερα τώρα γυρίζω, φεύγω και έρχομαι στην ΚΟ. 4 Μαΐου με 3 και φεύγω 25-26 Οκτωβρίου. Δηλαδή κάθεσαι 6 μήνες στην ΚΟ, 6 μήνες κάθομαι στην ΚΟ και όχι μόνο ότι κάθομαι στην ΚΟ, έχω ένα σπιτάκι εκεί πέρα που μπορεί να εξυπηρετήσω. Να, εγώ τώρα που τα λέω, άμα θέλεις εσύ, έλα να κάτσεις στην ΚΟ. Χωρίς τίποτα. Εξυπηρετώ και 5 φίλους εγώ. Και 10 φίλους ακόμα. Δεν πληρώνουν τίποτα άνθρωποι. Και είμαι και χρήσιμος στην ΚΟ. Είμαι και οικολόγος, δεν είναι ανίκος οικολόγος. Εάν με δείτε όταν περπατάω και δω ένα μπουκάλι στον δρόμο, θα το πάρω να το πάρω στα σκουπίδια. Μια γάτα σκοτωμένη θα την πάρω να τη θάψω. Τώρα μιας και είπες για οικολόγους, το Δημοσθένη το Βεργή, τον πρόεδρο των οικολόγων, το ξέρεις? Βέβαια, αυτός ήταν φίλος μου από το 61. Κάνατε διακοπές μαζί? Ναι, μαζί στην Άγια Μαρίνα κάναμε. Στην Αίγινα? Στην Αίγινα. Με Sleepy Bank ερχόταν ο Δημοσθένης? Ναι, με Sleepy. Και από εκεί τον γνωρίζω το Δημοσθένη. Από εκεί τον εγνωρίζω. Κατάλαβε. Αυτά. Και αυτό να το πιστέψουν οι αυτοί είναι να μην λένε ότι η ζωή είναι δύσκολη. Δεν είναι καθόλου δύσκολη. Τώρα ήταν. Όπως καμιά φορά λένε τώρα η ζωή έγινε δύσκολη. Όχι. Ήτανε δύσκολη θα λέμε. Δεν θα λες έγινε δύσκολη. Ήτανε δύσκολη η ζωή. Ήτανε δύσκολη η ζωή. Τώρα είναι εύκολη η ζωή. Είπαμε. Δεν θέλω, η δουλειά δεν είναι καλή, αλλά δεν μπορεί να μην δουλέψει και καθόλου. Το καθόλου δεν γίνεται, το λίγο γίνεται. Λες άλλος, εγώ θέλω Παναγιώτη, γιατί μιλάω με ορισμένους άνθρωποι, εγώ θέλω Παναγιώτη 4 ώρες δουλειά για να ζήσω. 4 ώρες γιατί κάνω εκείνο και εκείνο και εκείνο. Εγώ τα κόβω όλα αυτά και λέω εγώ θέλω να δουλεύω 2 ώρες τη μέρα, μα δουλεύω, δηλαδή να υπήρχαν δουλειές 2 ώρες, 4 ώρες, 3 ώρες, αν ήμουν εγώ στη Σουηδία τώρα που λένε, εκεί πέρα έχει δουλειές μου λένε Παναγιώτη Σαββάτο, Κυριακή, 4 μεροκάματα.
Εκεί θα δούλευα. Κυριακή και Σαββάτο. Τις άλλες μέρες να ήμουν γιορτές. Εγώ τις γιορτές δεν την έχω Κυριακή. Και να γύριζα. Και όταν θα γύριζα δεν είναι μόνο απλό θα γύριζα. Θα φροντούσα να πιάνα και φίλους. Και για να πιάσω φίλους και φίλες πρέπει να είσαι και να παίζεις, να τραγουδάς, να χορεύεις. Πώς θα πάει μια κοπέλα, πώς θα πάει να της πει όταν θέλει να τη γνωρίσεις. Χορεύεται. Δεν θα της πεις έτσι. Είναι μια πρόφαση. Και άμα θα χορεύεις και καλά θα σου πει αυτή χορεύεται πολύ ωραία. Αυτό θέλω και εγώ να ακούσει. Και προσπαθάω. Και να τραγουδά, να παίζεις κιθαρίτσα. Και να είσαι και απαραίτητο. Και τώρα και πως ζούσα στην Πεντέλη εγώ. Άμα θα σας πω το πώς ζούσα στην Πεντέλη. Στην Πεντέλη πήγαινες για διακοπές μικρός, Για διακοπές βέβαια, για διακοπές. Και είχα και 3 κότες μαζί μου. Και τις έπαιρνα μαζί μου όταν είχαν αυγό. Για να μην μου το φάνει οι άλλοι. Είχα κάτι που μου το κλέβαν τα. Και τις έπαιρνα τις κότες, 2 κότες ή μία αν είχε αυγό. Και την έπαιρνα μαζί μου. Την έβαλα στο τσουβάλι και θα κάτω για να περιμένω την κότα να γεννήσει μέχρι το μεσημέρι. Την έβαζα μέσα στο τσουβάλι και πήγαινα στη βόλτα μου, πήγαινα εδώ εκεί. Και μόλις την έβλεπα να πούμε, την έβγαζα, της έδαινα και στα πόδια της ένα σπαγκάκι, γιατί όπου δεν την έβαλα σε αυτό, να βοηβώσει. Και μόλις την έβλεπα στριμωγνόταν εκεί πέρα, γιατί δεν μπορούσε. Αν θέλει να γεννήσει, θα γεννήσει όπου να είναι. Μόλις την έβλεπα να μου πήγα και το έπαιρνα και το τρώγα κιόλας. Έτσι ζούσα να πω.